Μπερδευτήκες. Εδώ ήταν οι σόρτες χωρίς που είχα γι' αυτό. Αντί καριά. Ένα θεωρημάει στο φίλο μου το Τουλούμπα. Τουλούμπα! Κοντρόλι! Μην το πείτε μόλις πάμε Λευκάδα όμως. Γιατί? Τους πλακώσει. Ναι. Θα το δείξουμε το βίντεο, όχι. Τώρα θα πω Τουλούμπας. Θα φάει το κινητό. Δεν κόβεται μόνο. Τουλούμπα! Μωρέ, με γελίσατε. Μωρέ, μω. Δεν μην το κράταγες. Ό,τι μείνει στο τέλος θα το πάω εγώ. Κάτι μεγάλο. Ό,τι να ήταν το κότα εδώ, ό,τι θα έπιανε μάνα. Εντάξει που είναι σπόνσορ. Μια χαρά. Μοντζιά. Έχουν και το μάρι του κάνει το χέρι, θα είχε πάνει. Μάρι δεν βλέπει με το μαγιές. Παλά πρώτα. Είναι καλή. Από το θείο είναι όχι. Κάτλε. Ένα με ωραία είναι μπρεγαμάτι. Να σου πω εγώ το χαμηλό. Είναι καλό. Κούρς τώρα από χάσει τι είναι. Είναι μέτρια. Ωραία πλαισίου. Ωραία. Τι είναι αυτό. Α, το χέρι το ζήτημα. Γι' αυτό έτσι κατσάει καφετή. Μου παρετέζανε. Όχι, έχει ωραία γύρω. Γύρω. Ω, μπανάνα! Μπανάνα! Πού τα μπανάνα μου ρε. Μου σταλεί μες στο στόμα μου. Μωρέ, κάνε καλτσαουσί. Μπανάνα είναι αυτό κάτω. Αχ, πάλι έσπασε. Εγώ με ασταλάκι. Καλά εγώ Βασίλη. Ναι. Ωραία πανίγια και πολύ ωραία. Σκέτα. Καμώ δεν φτάσει κεμπάπ. Παροδούτο. Κάνε μαγαζί κεμπάπ. Λέω λέει. Όχι γιονέ. Ψέματα, μετά είναι το σου λέω. Βέβαια τι έχω χαλάτε. Μπορεί να γίνει κλώδα, δεν έχουμε χάσει το πεσπέζα. Ωραία δεν κόβεται. Όχι πήγαινε πάνω το ζιάδι. Πες το Θανάς. Θανάς! Βάλει το ράιδο να κλάς. Κάνε μωρέ. Άρα μου την πρέντζα μέσα. Δεν κολλάει. Τι ζώο είναι και εκείνη. Παντού κολλάει μια πρέντζα. Η πρέντζα κατοίκου. Εδώ αυτή τη μέση ντούρτα. Η κατοίκου είναι τέλεια. Είναι μπάκι είναι κατοίκου. Ο Μάριος να έχει πάει. Για πες Μάρη καμιά καλή καθηγήτρια. Καλή. Καλή τι. Σοβαριά. Καλή αυτή που συμπαθώνει κατοίκου. Η Κατίνα, Επίσης κατοίκου. Η Γεωργία. Ποια Γεωργία. Εσύ. Καθηγήτρια ή καθηγητή. Ποια καθηγήτρια. Δεν είμαστε γκέι. Πάρε άλλο. Ποιο προσπαθώ. Αλλά ο Τσόκο όλο μιλάει, δεν θα παίξουμε τίποτα ποτέ. Πού είναι η τζακέτα. Όλο μιλάει. Γεια σου Χριστό. Ναι, μετά τις 30 που θα πρέπει να πάρει ψηλός, ας πω εγώ. Μετά τις 30. Έγιναν κακό στα ψίες. Γιατί? Γιατί τσιβάνια. Άμα δεν κάνουμε τίποτα πώς θα κάνουμε. Μάρι λίγο πάνω από το κεφάλι σου. Και πολύ πάνω στην μπλούζα μου. Τώρα τις καρμετή με στη μάπα. Από την εικόνα. Ωραία μπρίκ παιδί μου. Τι το βάζεις εδώ πέρα. Μάρι πάρε το φτύκι έρχεται να τρέχει. Θα τρέξει άλλα. Τι μιλάς. Όχι πάλι γρήγορα. Πού είχε άλλα κοντολάκια. Να σου πω, μας έχεις κάνει χάλια Τι κινείς για άλλη μια γύρα. Αρία από εδώ μου Σάπα είναι φόρτα. Κοίτα πως έχω γίνει ρε. Μαύρο. Γιατί τρώμε το χέρι. Δεν τρώμε το χέρι, πήγε το χέρι μέσα. Πες μια χλέπα πάνω στον οθόνη. Θα αρρωστήσω να